Γεια σας κοριτσιά, σήμερα θα κάνουμε αγαπημένα προϊόντα μήνα Ιουνίου. Βασικά και μόνο στην ιδέα ότι λέω τελείωσε ο Ιούνιος, το συγχαίρομαι γιατί πέρασε πολύ γρήγορα χωρίς να κάνουμε ιδιαίτερα μπάνια. Εδώ Θεσσαλονίκη έβρεχε ασταμάτητα και μόνο την τελευταία εβδομάδα έχει πολύ ζέστη και έχουμε νιώσει ότι είναι Ιούνιος. Λοιπόν, θα σας δείξω τα προϊόντα τα οποία χρησιμοποίησα. Βασικά είναι προϊόντα τα οποία χρησιμοποιώ σχεδόν καθημερινά. Το φέρω από εδώ. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε με αυτό εδώ. Σας το είχα πει ότι θα μπει στα αγαπημένα μήνα. Είναι της L'Oréal, είναι αφρίζουν νερό βαθύ καθαρισμού, είναι για λιπαρές επιδερμίδες, καθαρίζει το πρόσωπο απίστευτα, αφαιρεί τα ίχνη του μακιγιάζ, καθαρίζει τους πόρους, κρυστάλλινα καθαρή και φρέσκια επιδερμίδα, χωρίς σαπούνι, χωρίς εθελική αλκοόλη. Είναι για πρόσωπο και για μάτια. Πραγματικά όποια κορίτσια έχουν λιπαρό πρόσωπο και συγχαίνονται αυτή την αίσθηση λιπαρότητας κατά τη διάρκεια της ημέρας, μόλις κάνετε με το πρόσωπό σας με αυτό το σαπούνι, θα νιώθετε πεντακάθαρες. Τέλειο. Το χρησιμοποιώ κάθε μέρα. Πρωί, κάποιες φορές όταν είμαι σπίτι και μεσημέρι και βράδυ. Είναι τέλειο. Ας πάμε σε άλλο ένα σαπούνι. Είναι αυτό εδώ. Είναι το Femme Men Sport. Μην τρομάζετε το που γράφει Men. Το θέμα είναι ότι καθαρίζει και αυτό πολύ καλά το σώμα σας. Και αυτό αφήνει πάρα πολύ ωραία αίσθηση καθαριότητας. Μόσχο μυρίζει. Καμία σχέση με τις γλυκές μυρωδιές και απορώ δηλαδή πόσο εσάς στα κορίτσια σας αρέσουν οι γλυκές μυρωδιές. Πραγματικά δηλαδή όταν μου λέτε ότι σας αρέσει η βανίλια, σας αρέσουν οι καραμέλες, σας αρέσουν αυτά και έξω έχει 40 βαθμούς, απορώ. Συγγνώμη για όσα κορίτσια τους αρέσουν αυτές οι μυρωδιές, αλλά εγώ τις απεχθάνομαι. Προτιμώ κάτι τέτοιο να μυρίζω καθαριότητα, να μυρίζω ατρικό άρωμα, να μυρίζω λεμόνι, να μυρίζω κίτρο, να μυρίζω μέντα παρά γλυκά πράγματα. Πάει και αυτό. Να σας δείξω την αγαπημένη μου μάσκαρα για αυτό το μήνα ήταν η Magna Lash. Έχουμε κάνει πολλές φορές συζήτηση για αυτή. Εμένα η αγαπημένη μου είναι της Essence, η I Love Extreme που είναι η ίδια με αυτή. Απλά επειδή τη χρησιμοποιούσα κάθε μέρα αυτή, γιατί ήταν και καινούργια και έβγαζε πολύ πιο έντονο αποτέλεσμα, τη βάζω στα αγαπημένα του μήνα. Πάρα πολύ καλή, έντονο αποτέλεσμα. Δεν είναι για εσάς τα κορίτσια που σας αρέσουν οι καφέ, οι απαλές μάσκαρα και όλα αυτά. Είναι για έντονο αποτέλεσμα, έτσι. Πάει και αυτή. Αγαπημένο κονσίλερ, και αυτό ήμουν σίγουρη ότι θα μπει με την πρώτη ματιά έρωτας, είναι της Cere Due, είναι το νούμερο 2, είναι το full cover liquid concealer, σας το είχα δείξει και σε ένα haul, είναι τέλειο. Καλύπτει πάρα πολύ έντονα, έχει έντονο αποτέλεσμα, αφήνει μάτι την περιοχή, δεν σπάει και ούτε βγάζει λιπαρότητα κατά τη διάρκεια της ημέρας. Πάρα πολύ καλό, αλλά είναι έντονο το αποτέλεσμα. Η τιμή του έχει 13 ευρώ από τα hot. Πάμε σε μία σκιά την οποία χρησιμοποιούσα κάθε μέρα, όταν σας λέω κάθε μέρα, κάθε μέρα. Είναι αυτή εδώ, είναι της Glamourous, είναι αυτή εδώ η διπλή. Είναι το νούμερο 7 και δείτε απόδοση. Βλέπετε? Τι να λέμε τώρα, τι Chanel και τι Dior. Η σκιά αυτή έχει 2 ευρώ και έχει αυτό εδώ το ροζ χρυσό, θα σας το κάνω και έτσι. Μπορείτε να το χρησιμοποιήσετε και σαν highlighter, να το χρησιμοποιήσετε και κάτω από το φρύδι, να το χρησιμοποιήσετε σε όλο το κινητό βλέφαρο. Δείτε. Αν τη βρείτε, πάρτε την. Είναι το νούμερο 7. Καταπληκτική. Πάει και αυτό. Λοιπόν, να σας δείξω αυτά εδώ τα δύο πενάκια. Το ένα είναι της Milani. Και τα δύο είναι της Milani, ναι. Και τα δύο είναι της εταιρείας Milani. Δεν τα βρίσκουμε στην Ελλάδα, δυστυχώς. Τα παραγγέλνω μέσω Ethereum, μέσω eBay. Αυτό έχει με τα μεταφορικά 7 ευρώ, όπως επίσης και το άλλο που θα σας δείξω. Αυτό εδώ τι είναι? Είναι ένα πενάκι για φρύδια. Με αυτό χρησιμοποιώ και βάφω τα φρύδια μου. Τα φρύδια μου τα βάφω γιατί δεν έχω πολλά. Είναι καφέ ανοιχτό, είναι το νούμερο 1, το top. Υπάρχει και σε πιο σκούρη απόδοση. Αυτό, έτσι και το βάλετε πάνω σας. Δεν φεύγει με τίποτα. Θα βγει το βράδυ, το οποίο θα πρέπει να το καθαρίσετε με πανάκι και να το τρίψετε. Πάρα πολύ σταθερό. Δοκιμάστε το, για εσάς που δεν έχετε φρύδια, δηλαδή προκειμένου να τα βάφετε με ένα μολύβι και να μουτζρώνει και να υδρώνεται και να κάνει, δοκιμάστε και αυτό και είναι ακριβίας, έτσι, είναι για λεπτομέρειες. Αυτό. Όπως επίσης αντίστοιχα έχω το eyeliner της ίδιας εταιρείας και αυτό το έχω αγοράσει στο eBay για περίπου 5,5 με 6 ευρώ. Δείτε την πένα και δείτε απόδοση. Πάρα πολύ σταθερό, πάρα πολύ ωραίο, δεν φεύγει κατά τη διάρκεια της ημέρας. Ενώ έχω πάρα πολλά eyeliner,
αυτό το μήνα ήταν αυτό που έπιανα πρώτο και συνεχίζω να χρησιμοποιώ αυτό ακόμα και σήμερα. Πάει και αυτό. Να σας δείξω τώρα ένα ρούζ το οποίο χρησιμοποιούσα σχεδόν κάθε μέρα. Το είχα στην άκρη, δεν ξέρω γιατί, στην αρχή δεν μου άρεσε, ειδικά το χειμώνα. Είναι για πιο καλοκαίρι, είναι το Dendy της MAC, είναι αυτό εδώ, το ροζ κοραλί. Αυτό εδώ. Το έχω λίγο και στα μήλα μου, εδώ το βάζω. Μαζί με bronzer. Καλή επένδυση, δηλαδή αν θέλετε να πάρετε ένα καλό ρούς, δοκιμάστε αυτό. Και πάμε τελευταία στα χείλη. Τελευταία αυτό το μήνα δεν ξέρω τι με έχει πιάσει, όπως βλέπετε. Αγαπώ τα nudes, δηλαδή βαρέθηκα τα κοραλί, βαρέθηκα τα φούξ, βαρέθηκα τα έντονα, επειδή τα χρησιμοποιούσα πολύ το χειμώνα τα έντονα κραγιόν. Και επειδή φοράω έτσι bronzer και πιο ηλιοκαμένο look, προτιμώ αυτά εδώ. Ας ξεκινήσω με το πιο οικονομικό, είναι το νούμερο 2 της Lavi. Να σας το κάνω ένα swatch εδώ. Τώρα μπορεί να φαίνεται έντονο στην κάμερα, αλλά δεν είναι έντονο. Στα χείλη γράφει πάρα πολύ απαλά. Είναι αυτό που λέμε το χρώμα των χιλιών μου με καλύτερη απόδοση, κάπως έτσι. Είναι το νούμερο 2. Για όποια κορίτσια ψωνίζουν Lavi, πάρτε το. Όπως επίσης και τη Sere Due, αυτό εδώ το οποίο δεν το χρησιμοποιούσα καθόλου όλο το χειμώνα φυσικά, γιατί είναι πολύ nude, πολύ ουδέτερο. Είναι πολύ απαλό, αλλά βγάζει, έχει απόδοση και ταυτόχρονα αφήνει και ένα γλωσσάκι στα χείλη. Είναι το νούμερο 24 και θα σας δείξω συγκριτικά, δίπλα-δίπλα, θα δείτε ότι είναι ίδιο, είναι το Hue. Δείτε τα, είναι το Hue της MAC. Πραγματικά είναι ίδια. Τελευταία έχουν ακριβήνει πολύ και τα lipstick της Sere Due, αλλά τέλος πάντων, τι να λέμε τώρα. Αυτά εδώ, να σας δείξω και το Hue δίπλα του, να δείτε ότι είναι σχεδόν η ίδια. Έτσι. Αυτά εδώ τα χρησιμοποιώ, είναι αυτό που φοράω τώρα στα χείλη, είναι ένα μίξ και των δύο, ανάλογα ποιο πιάσω πρώτο στο χέρι μου. Αυτά εδώ. Αυτά, δεν έχω να σας δείξω κάτι άλλο. Ελπίζω ο Ιούλιος να είναι πολύ καλύτερος από τον Ιούνιο, να έχει περισσότερο ζέστη, να κάνουμε και μπάνια έτσι να μαυρίσουμε. Αφήστε από κάτω τα βίντεο responses και να είστε όλοι καλά. Φιλιά!